Καλώς ήρθατε για μία ακόμα φορά στη Μητέρα Γη. Τα τελευταία χρόνια η ευαισθητοποίηση για το περιβάλλον, την οικολογική ισορροπία αλλά και για την ανθρώπινη υγεία έχει στρέψει το ενδιαφέρον της επιστημονικής κοινότητας αλλά και των παραγωγών σε πιο περιβαλλοντικά φιλικές μεθόδους φυτοπροστασίας, με στόχο την παραγωγή τροφίμων χωρίς υπολείμματα φυτοφαρμάκων. Η προστασία της φυτικής παραγωγής από εχθρούς, δηλαδή έντομα, κάρια και νηματώδεις, γινόταν κατά κανόνα και συνεχίζεται σε πολλές περιπτώσεις ακόμα και σήμερα με τη χρήση φυτοπροστατευτικών προϊόντων. Και η χρήση αυτών των φαρμάκων, Χριστίνα, ακολουθούσε μια στρατηγική ημερολογιακής καταπολέμησης, όπου ένας μεγάλος όγκος χημικών σκευασμάτων έπεφτε στις καλλιέργειες με βάση αποκλειστικά και μόνο συγκεκριμένες ημερομηνίες και τα στάδια ανάπτυξης των φυτών. Η αλόγιστη χρήση όμως όλων αυτών των ουσιών δημιούργησε πολλά προβλήματα στον άνθρωπο, στο περιβάλλον, αλλά και στην αποτελεσματικότητα αντιμετώπιση των εχθρών. Και όλα αυτά τα προβλήματα, Στέφανε, μας οδήγησαν στο να αναθεωρήσουμε αυτή τη στρατηγική και να προσεγγίσουμε αυτό το θέμα με μία άλλη έννοια. Έτσι σχεδιάστηκε η ολοκληρωμένη φυτοπροστασία που συνδυάζει όλες τις εναλλακτικές μεθόδους με έμφαση περισσότερο στις βιολογικές έναντι των χημικών. Στη φαρέτρα αυτού του προγράμματος, Χριστίνα, έχουμε τα κατάλληλα καλλιεργητικά μέτρα, σύγχρονα μέτρα υγιεινής, συνδυασμό μηχανικής και βιολογικής καταπολέμησης, όπως και τον προσεκτικό προληπτικό έλεγχο. Και τελευταία, μένει βέβαια η χημική αντιμετώπιση Ευρώπη. Μόνο όταν οι άλλες μέθοδοι δεν έχουν κάποιο αποτέλεσμα και χρησιμοποιείται κυρίως ως διορθωτικό μέτρο. Το κλειδί της επιτυχίας, παιδιά, στη σύγχρονη φυτοπροστασία βρίσκεται στην εφαρμογή μέτρων και επιλογών που δρούν προληπτικά για τους εχθρούς και τις ασθένειες των φυτών. Ας γνωρίσουμε ποιες είναι οι σύγχρονες αντιλήψεις φυτοπροστασίας και ποιες μέθοδοι εφαρμόζονται. Πάμε! Φύγαμε! Η χρησιμοποίηση φυσικών εχθρών για να αντιμετωπίσουμε τα επιβλαβή έντομα και άλλες ασθένειες των φυτών ονομάζεται βιολογική αντιμετώπιση και θα λέγαμε ότι αποτελεί τον κορμό του βιολογικού ελέγχου. Κύριε Σκεντερίδη, πρωτού μιλήσουμε όμως για την βιολογική καταπολέμηση, θα θέλαμε να μας πείτε πώς θα προσδιορίζαμε την έννοια της οικολογικής ισορροπίας. Η οικολογική ισορροπία είναι η συνύπαρξη αρκετών οργανισμών, φυτών και ζώων σε ένα ενδιαίτημα, τα οποία ζουν σε αρμονία και το ένα είδος δεν απειλεί την ύπαρξη του άλλου. Και ποια είδη οργανισμών μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στη βιολογική καταπολέμηση? Χρησιμοποιούμε φυσικούς εχθρούς των ειδών που μας δημιουργούν οικονομική ζημία στις καλλιέργειές μας και αυτά μπορεί να είναι αρπακτικά, παρασιτοειδή, ιοί, βακτήρια. Και πώς εφαρμόζονται στα φυτά αυτοί οι ωφέλιμοι οργανισμοί και πώς μπορούμε να έχουμε τη μέγιστη αποτελεσματικότητα με αυτή τη μέθοδο? Ο τρόπος εφαρμογής καμιά φορά συμπίπτει με τον συμβατικό, δηλαδή κάποια σκευάσματα είναι ψεκάσιμα όπως είναι ο βάκυλος του Ρυγγίας, τον οποίο γνωρίζουν οι περισσότεροι. Αν μιλάμε για ωφέλιμα έντομα, αυτά βγαίνουν από ένα κουτάκι, από μια συσκευασία και κάποια έχουν ικανότητα πτήσης και προσεγγίζουν τα φυτά που έχουν πρόβλημα και κάποια άλλα μέσα τα διοχετεύουμε στην καλλιέργειά μας μέσω του συστήματος ποτίσματος, άρδευσης κτλ. Με τεχνικά μέσα. Με τεχνικά μέσα. Θα μπορούσαμε να συνδυάσουμε ένα βιολογικό και ένα μη βιολογικό προϊόν για να έχουμε μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα τόσο στο θερμοκήπιο όσο και στον αγρό? Αυτός είναι ο ορισμός της ολοκληρωμένης φυτοπροστασίας. Έχουμε την βιολογική που χρησιμοποιούνται φυσικά μόνο βιολογικά μέσα, έχουμε τη συμβατική που χρησιμοποιούνται μόνο χημικά μέσα και το ενδιάμεσο είναι η ολοκληρωμένη καταπολέμηση, στην οποία συνδυάζουμε ωφέλιμα έντομα. Φυσικά δίνουμε μια προτεραιότητα στις ήπιες λύσεις και στη συνέχεια, εάν χρειάζεται η συνδρομή κάποιου σκευάσματος χημικού, επίσης το χρησιμοποιούμε προσέχοντας να είναι ασφαλές όσο το δυνατόν περισσότερο για τους ωφέλιμους οργανισμούς.
για την επίτευξη αυτού του στόχου χρειάζεται επίμονη προσπάθεια, Ασφαλώς. πολλή υπομονή και συνεχής εκπαίδευση και γνώση. Οι σύγχρονοι Έλληνες παραγωγοί διαθέτουν αυτά τα χαρακτηριστικά. Οι παραγωγοί έχουν τη διάθεση να μάθουν και αυτό το βλέπουμε κάθε φορά που τους προσεγγίζουμε και τους μιλάμε για νέες μεθόδους, γιατί έχουν και οι ίδιοι αντιληφθεί ότι η αιμονή στις παλιές μεθόδους φυτοπροστασίας είναι πλέον παρελθόν. Όλες αυτές οι μέθοδοι τι είδους ασφάλεια παρέχουν τόσο στο χρήστη όσο και στο ίδιο το περιβάλλον? Οι ωφέλιμοι οργανισμοί έχουν υψηλό επίπεδο ασφάλειας για το χρήστη και για το περιβάλλον. Θα έλεγα ότι είναι σχεδόν άκακοι. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις που μπορεί να προκαλέσουν αλλεργία ή κνισμό κτλ. Ή στην περίπτωση των βομβίνων μπορεί να μας τσιμπήσει κάποια επικονιάστρια μέλισσα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι ασφαλής. Πώς θα μπορούσε η χρήση ωφέλιμων εντόμων να μην είναι μια εναλλακτική λύση ανάγκης, αλλά να είναι μια αξιόπιστη και αποτελεσματική μέθοδος φυτοπροστασίας? Και για ποιο λόγο δεν είναι γνωστή στο ευρύτερο κοινό? Η βιολογική καταπολέμηση είναι αξιόπιστη. Κακώς πιστεύουμε ότι δεν έχει αποτελέσματα ικανοποιητικά σε σχέση με τα χημικά σκευάσματα. Θα έλεγα ότι σήμερα σε πολλές περιπτώσεις, σε πολλές καλλιέργειες, σε πολλά προβλήματα η βιολογική καταπολέμηση υπερτερεί της χημικής όσον αφορά το αποτέλεσμα. Το θέμα του κόστους επίσης είναι μια παράμετρος η οποία απασχολεί, αλλά και εκεί η βιολογική καταπολέμηση πλέον δεν έχει το κόστος το οποίο είχε πριν μία δεκαετία ή πριν μία 20ετία που ξεκίνησε. Το κόστος της βιολογικής καταπολέμησης σε σχέση με τη χημική ποιο είναι? Το κόστος της βιολογικής καταπολέμησης σαφώς είναι μια παράμετρος η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική στον παραγωγό, και οι λύσεις που προτείνονται, τα προγράμματα δηλαδή που σχεδιάζονται, είναι σε ένα επίπεδο το οποίο δικαιολογείται από την παραγωγή, από το κέρδος που θα αποκομίσει ο παραγωγός. Στο παρελθόν, τα μέσα βιολογικού ελέγχου εχθρών και ασθενειών ήταν περιορισμένα. Σήμερα υπάρχουν περισσότερες και πιο αξιόπιστες λύσεις. Ασφαλώς η βιολογική καταπολέμηση έχει κάνει μια σημαντική πρόοδο τα τελευταία χρόνια. Είναι βέβαια μια παμπάλαια, πανάρχια μέθοδος θα έλεγα, ξεκινάει 2.500 χρόνια πριν, ίσως και περισσότερο. Τα τελευταία όμως 15-20 χρόνια έχουν γίνει αλματώδεις εξελίξεις. Πόσο έχει εξαπλωθεί η μέθοδος της βιολογικής καταπολέμησης σε Ελλάδα και Ευρώπη? Η Ευρώπη είναι αρκετά μπροστά σε σχέση με εμάς, αλλά και εμείς κάνουμε γρήγορα βήματα προς τα εκεί, γιατί ας μην ξεχνάμε ότι οι αγορές πιέζουν προς αυτή την κατεύθυνση. Κύριε Σκεντερίδη, σε μια εκτατική καλλιέργεια όπως αυτή που βρισκόμαστε τώρα, μπορεί να γίνει εφαρμογή της βιολογικής καταπολέμησης? Ασφαλώς. Τα επιτυχημένα παραδείγματα της βιολογικής καταπολέμησης ξεκίνησαν από τον αγρό. Όχι μόνο στο θερμοκήπιο. Σαφώς. Μπορούν να εφαρμοστούν ωφέλιμα έντομα στις δεντρώδεις καλλιέργειες όπως είμαστε καλή ώρα. Στο αμπέλι υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές. Επίσης υπάρχουν επιτυχημένα παραδείγματα στην διαχείριση δασικών εντόμων. Αυτά τα ωφέλιμα έντομα παραμένουν μέσα στον oporóνα ή μεταναστεύουνε? Τα ωφέλιμα έντομα, από τη στιγμή που δεν υπάρχουν παράγοντες στην καλλιέργεια τα οποία τα αποθούν, όπως είναι τα χημικά σκευάσματα και ο οσμές, παραμένουν και δίνουν λύση. Φυσικά υπάρχει περίπτωση κάποια στιγμή να μεταναστεύσει και ένας πληθυσμός, αλλά σαφώς αφήνουν τους απογόνους, αφήνουν τα αυγά τα οποία χτίζουν ένα πληθυσμό, ας το πούμε. Γίνεται μια ισορροπία. Ακριβώς. Αφήνουν μια γενιά. Αφήνουν τις επόμενες γενιές οι οποίες αναλαμβάνουν να συγκρατούν τον πληθυσμό των φυτοφάγων σε χαμηλά επίπεδα που να μην δημιουργούν οικονομική ζημία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Σήμερα επισκεπτόμαστε πρότυπες θερμοκηπιακές μονάδες με καλλιέργειες κηπευτικών στην Πετρούσα και στο μικροχώρι Δράμας, καθώς και στην Αλεξάνδρεια Μαθίας, όπου θα δούμε με ποιους τρόπους εφαρμόζονται οι σύγχρονες μέθοδοι φυτοπροστασίας. Πάμε! Πάμε!
κάθε μέρα στην καλλιέργεια έχει τη δική της σημασία. Η ανάπτυξη των φυτών εξαρτάται από τις δικές σας σωστές διαχειρίσεις. Τα αντιμετωπίζετε ως παιδιά σας? Τα αντιμετωπίζουμε ως παιδιά μας. Δίνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε να δώσουμε σε ένα μικρό παιδί. Σε θέματα διατροφής, σε θέματα νερού. Θρέψης δηλαδή. Ναι, σε θέματα φυτοπροστασίας. Όπου εφαρμόζεται ολοκληρωμένη φυτοπροστασία. Εφαρμόζουμε ολοκληρωμένη φυτοπροστασία, εφαρμόζουμε εξαπολύσεις ωφελήμων εντόμων για την αντιμετώπιση των εντομολογικών προβλημάτων και τη διατήρηση όσο το δυνατόν καλύτερων κλιματολογικών συνθηκών μέσα στο θερμοκήπιο για την αντιμετώπιση των μυκητολογικών εχθρών. Ταυτόχρονα τα μέτρα ασφαλείας είναι πάρα πολύ αυστηρά. Οι εργαζόμενοι καθημερινά αλλάζουν το ρουχισμό τους, τα παπούτσια τους, υπάρχουν σταθμοί απολύμασης. Υπάρχει πάρα πολύς έλεγχος, βέβαια. Έτσι ώστε να αποφύγουμε την εισαγωγή προβλημάτων από τους εξωτερικούς χώρους. Εστιάζετε στην πρόληψη δηλαδή. Πάρα πολύ εστιάζουμε στην πρόληψη. Η πρόληψη είναι το σημαντικότερο νομίζω κομμάτι αυτής της μονάδας, διότι από τη στιγμή που ο εχθρός μπει μέσα είναι δύσκολο να τον αντιμετωπίσουμε. Η γεωπόνη και η επιστήμη της γεωπονίας, πώς βοηθούν σε αυτό? Είσαστε κι εσείς γεωπόνος? Ναι, είμαι γεωπόνος. Νομίζω ότι είναι το σημαντικότερο κομμάτι από επιστημονικής πλευράς, η επιστήμη της γεωπονίας. Χωρίς την επιστήμη της γεωπονίας δεν θα ήταν δυνατόν να γίνει μια τέτοια μονάδα. Συνδυάζει πάρα πολλά πράγματα. Συνδυάζει μηχανολογία, συνδυάζει φυσιολογία, χημεία, τα πάντα. Έτσι, είναι μια πολύπλοκη επιστήμη, θα έλεγα. Αλλά και το αποτέλεσμα είναι εξίσου πολύπλοκο, καθώς προσπαθούμε να μιμηθούμε τη φύση σε ένα κλειστό περιβάλλον. Και να διδαχτούμε από αυτή. Η Ελλάδα, με βάση τις κλιματολογικές συνθήκες, θα μπορούσε να τροφοδοτεί την Ευρώπη με εξαιρετικά προϊόντα. Γιατί αυτό δεν έχει καταστεί ακόμη δυνατό? Είναι πολλοί οι λόγοι για το οποίο αυτό δεν έχει καταστεί δυνατό. Πιστεύω σπουδαιότερος είναι η έλλειψη οργάνωσης. Μία τέτοια μονάδα σαν αυτή προϋποθέτει ψηλά επίπεδα οργάνωσης, τα οποία πρέπει να έχουν οι γεωπόνοι και πρέπει να περάσουν και στο εργατικό προσωπικό. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν υπάρχει ειδικευμένο εργατικό προσωπικό όπως ας πούμε σε άλλες χώρες όπως την Ολλανδία, που οι άνθρωποι εδώ και χρόνια ασχολούνται με αυτού του είδους της καλλιέργειας, οπότε έχουν υψηλά ειδικευμένο εργατικό προσωπικό. Πιστεύω ότι στο μέλλον τα πράγματα θα βελτιωθούν, θα γίνουν καλύτερα. Ίσως οι νέοι γεωπόνοι να βοηθήσουν σε αυτό. Σίγουρα οι νέοι γεωπόνοι θα βοηθήσουν, πρέπει να βοηθήσουν. Με νέες ιδέες. Με νέες ιδέες βέβαια, με όρεξη για δουλειά. Απαιτεί πολλές ώρες εργασίας και ενασχόλησης στο αντικείμενο αυτό. Στο φυσικό μας χώρο. Ακριβώς. Να περάσουμε και μέσα να δούμε στην πράξη πώς γίνεται η ολοκληρωμένη φυτοπροστασία. Βεβαίως. Και γενικότερα η καλλιέργεια. Βέβαια. Πάμε. Τατιάνα, Χρύσα, είστε νέοι συνάδελφοι γεωπόνοι. Πώς είναι η ζωή και η καθημερινότητα μέσα στο φυτόριο, στο θερμοκήπιο? Η αλήθεια είναι ότι ο περισσότερος κόσμος σκέφτεται ότι οι συνθήκες μέσα σε ένα θερμοκήπιο είναι πολύ δύσκολες λόγω θερμοκρασιών, υψηλής υγρασίας κτλ. Όπως είναι στα συνήθη θερμοκήπια. Αλλά επειδή εδώ προσπαθούμε να διατηρούμε συνεχώς όλο τον χρόνο συνθήκες άνοιξης, οι συνθήκες είναι λίγο καλύτερες. Μπορούμε άνετα να κυκλοφορούμε μέσα, δεν σε πιάνει αυτό το ασφυκτικό των βαστικών θερμοκηπίων. Δίχως αερισμό. Βέβαια, εργάζεστε σε ένα θερμοκήπιο που δεν χρησιμοποιείτε χημικά σκευάσματα, φυτοφάρμακα, εναλλακτικές μεθόδους φυτοπροστασίας. Γι' αυτό λοιπόν καθημερινά παρακολουθούμε τη φυτεία, να μπορούμε να ελέγχουμε τους εχθρούς, οι οποίοι μας βοηθούν σε αυτό μάλλον ιδιαίτερα για τα ωφέλιμα έντομα, τα οποία έχουμε εγκαταστήσει στο θερμοκήπιο. Όπως έχουμε αναφέρει, είναι αρπακτικά είτε παρασιτοπάνω στον εχθρό. Και προσπαθούμε έτσι να δημιουργήσουμε ένα ιδανικό κλίμα για την ντομάτα, χωρίς εχθρούς,
το οποίο θα μας οδηγήσει στην παραγωγή και στην καλύτερη ποιοτική ντομάτα, την οποία μπορούμε απλά να την κόψουμε και να τη φάμε. Ντομάτες που έχουν παραχθεί με την μέθοδο της ολοκληρωμένης φυτοπροστασίας και τη χρήση ωφέλιμων εντόμων. Κύριε Κοβέ, ποιος είναι ο ορισμός της έννοιας ασθένεια φυτών? Με τον όρο ασθένεια φυτών εννοούμε κάθε αίτιο το οποίο βλάπτοντας το φυτό μειώνει το εισόδημα του παραγωγού και συνεπώς χρειάζεται να λάβουμε κάποια μέτρα αντιμετώπισης έτσι ώστε να μπορέσει ο παραγωγός να έχει το απαραίτητο εισόδημα. Είναι γνωστό σε όλους μας ότι η κακή χρήση των φυτοφαρμάκων δημιουργεί πολλά προβλήματα στο περιβάλλον, στον άνθρωπο, στο ζωικό και φυτικό βασίλειο. Έτσι, κατά κάποιο τρόπο αναγκαστήκαμε να σκεφτούμε εναλλακτικές μεθόδους φυτοπροστασίας. Ποιες είναι οι κυριότερες εναλλακτικές προς τη χημική μέθοδο φυτοπροστασίας και πώς εφαρμόζονται αυτές? Να πούμε καταρχήν ότι η χρήση φυτοφαρμάκων όταν γίνεται σωστά και όταν πραγματικά χρειάζεται, δεν δημιουργεί ιδιαίτερα προβλήματα. Συνήθως όμως οι παραγωγοί χρησιμοποιούν τα φυτοφάρμακα αλόγιστα και αυτό είναι εκείνο που δημιουργεί δεκάδες προβλήματα στην αντιμετώπιση των ασθενειών και των εχθρών των καλλιεργειών. Έτσι λοιπόν, τα τελευταία χρόνια δίνεται ιδιαίτερη έμφαση στις εναλλακτικές προς τη χημική μεθόδους αντιμετώπισης, όπως είναι κυρίως η βιολογική καταπολέμηση, δηλαδή η χρησιμοποίηση ωφέλιμων οργανισμών που βλάπτουν τα βλαβερά, τρώνε ας πούμε έτσι απλά τα βλαβερά και μειώνουν τους πληθυσμούς τους. Δρούν δηλαδή όπως ένα εντομοκτόνο. Ιδιαίτερα σε θερμοκηπιακές καλλιέργειες λαμβάνουμε και επιπλέον μέτρα, όπως είναι σε αυτό το πολύ σύγχρονο θερμοκήπιο που βρισκόμαστε, θα δείτε υπάρχουν δίχτυα τα οποία στην οροφή του θερμοκηπίου, τα οποία αποτρέπουν την είσοδο βλαβερών εντόμων εντός αυτού. Κύριε Κοβέ, μιας και αναφερθήκαμε στα έντομα, οι επικονιαστές που χρησιμοποιούνται, στη συγκεκριμένη περίπτωση είδαμε χρησιμοποιούνται βομβίνοι, είναι πιο αποτελεσματικοί σε σχέση με τους κοινούς επικονιαστές όπως είναι οι μέλισσες? Ναι, οι βομβίνοι είναι ιδιαίτερα ικανοί επικονιαστές, επειδή είναι μεγαλόσωμα έντομα, έχουν εξαιρετική ικανότητα πτήσης, πολύ μεγαλύτερη από εκείνη των μελισσών, επισκέπτονται πολύ περισσότερα άνθη και έχοντας και ένα ιδιαίτερα αναπτυγμένο μυϊκό σύστημα σε σχέση με τις μέλισσες, επιτυγχάνουν σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό την επικονίαση δύσκολων ανθέων όπως είναι αυτών της ντομάτας. Ποια τα πλεονεκτήματα εφαρμογής τέτοιων μεθόδων φυτοπροστασίας και ποια η βασική αρχή που διέπει αυτόν τον συνδυασμό? Η χρησιμοποίηση τέτοιων μεθόδων φυτοπροστασίας, όπως κυρίως η βιολογική, έχει ως κύριο πλεονέκτημα την παραγωγή ποιοτικών προϊόντων χωρίς υπολείμματα χημικών ουσιών στην επιφάνειά τους, κυρίως γεωργικών φαρμάκων, καθώς επίσης και τη διατήρηση της οικολογικής ισορροπίας στο περιβάλλον όπου χρησιμοποιούνται. Υπάρχουν και τα μηχανικά μέσα καταπολέμησης των βλαβερών εντόμων, όπως για παράδειγμα οι φερομονικές και οι χρωματικές παγίδες. Αυτές πώς χρησιμοποιούνται? Οι διάφορες παγίδες που χρησιμοποιούνται στη φυτοπροστασία έχουν ως ελκυστικό τους είτε μία μυρωδιά, μία χημική ουσία, είτε ένα χρώμα, είτε ένα τροφικό δόλωμα. Έτσι λοιπόν τα έντομα, προσελκυόμενα από το ερέθισμα αυτό, πλησιάζουν στην παγίδα, όπου και συνήθως κολλάνε σε μια κολλητική επιφάνεια που έχει η παγίδα, και με τον τρόπο αυτό τα συλλαμβάνουμε και κατ' ουσίαν περιορίζουμε τους πληθυσμούς. Οι παγίδες χρησιμοποιούνται κυρίως για να παρακολουθούμε την πορεία πληθυσμού ενός βλαβερού εντόμου σε μια καλλιέργεια, σε ένα θερμοκήπιο, ώστε αν χρειαστεί, αν δηλαδή διαπιστώσουμε την παρουσία ενός βλαβερού εντόμου, να επέμβουμε στη συνέχεια με κάποια άλλη μέθοδο για να το περιορίσουμε.
υδροπονία είναι μια τεχνολογικά εξελιγμένη μέθοδος γεωργικής παραγωγής, στην οποία τα φυτά αναπτύσσονται χωρίς χώμα, αλλά οι ρίζες τους βρίσκονται μέσα σε ειδικό υλικό, το οποίο περιέχει νερό και θρεπτικά στοιχεία. Στην Ελλάδα, οι υδροπονικές καλλιέργειες βρίσκονται σε στάδιο ανάπτυξης, αλλά έχουν μεγάλες προοπτικές. Ωστόσο, η υδροπονική καλλιέργεια έχει αυξημένες απαιτήσεις σε επίπεδο εξοπλισμού και γνώσης, αλλά ταυτόχρονα έχει σημαντικές αποδόσεις. Κύριε Κιζήρη, τι είναι η υδροπονική καλλιέργεια και πώς εφαρμόζεται? Ωραία, η υδροπονική καλλιέργεια είναι μια μέθοδος καλλιέργειας των φυτών μέσα σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον, κυρίως των ριζών, όπου και το νερό και η λίπανση πηγαίνουν συγκεκριμένα στο φυτό, μετρημένα και ακριβώς βάσει των αναγκών του φυτού. Η μέθοδος της υδροπονίας, επειδή ακριβώς έχει πολλά πλεονεκτήματα, καλό είναι να εφαρμόζεται και σε σύγχρονα συστήματα θερμοκηπίων, όπως είναι αυτό το συγκεκριμένο, όπου εκτός από τη ρίζα μπορείς να ελέγξεις και άλλους παράγοντες, όπως είναι η θερμοκρασία και η σχετική υγρασία. Άρα μπορούμε να αξιοποιήσουμε και σχετικά άγωνα εδάφη. Ναι, βεβαίως. Η υδροπονική καλλιέργεια είναι καλλιέργεια εκτός εδάφους. Μπορεί να γίνει σε εδάφη τα οποία είναι ακριβώς όπως είπες άγωνα, γιατί στην ουσία αυτό που κάνουμε είναι να χρησιμοποιούμε το έδαφος μόνο σαν βάση και να καλλιεργούμε από πάνω. Ποια τα πλεονεκτήματα της υδροπονικής καλλιέργειας και ποια η δύσκολη πλευρά του θέματος? Η υδροπονική καλλιέργεια έχει μόνο πλεονεκτήματα. Δηλαδή, έχει ελεγχόμενη χρήση λιπασμάτων, ελεγχόμενη χρήση νερών, ελεγχόμενη διαδικασία παραγωγής, η οποία στην ουσία κάνει καύση των εισρωών του θερμοκηπίου. Οπότε έχει το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα με τις ελάχιστες δυνατές εισρωές. Τι είναι τα ενεργά θερμοκήπια? Ενεργά θερμοκήπια, προφανώς εννοούμε υψηλής εντάσεως θερμοκήπια, τα οποία είναι θερμοκήπια που έχουν εξασφαλισμένο σε μέγιστο βαθμό το νερό τους, την ένταση της εργασίας τους, τις εισρωές σε θερμότητα και όλες γενικά τις εισρωές που σου δίνουν το μέγιστο δυνατό και αξιοποιήσιμο αποτέλεσμα. Δηλαδή, ένα ενεργό θερμοκήπιο, ένα θερμοκήπιο μάλλον εντάσσεως κεφαλαίου, είναι ένα θερμοκήπιο που έχεις καλυμμένες όλες τις ανάγκες του φυτού, προκειμένου να παράξεις το μέγιστο δυνατό σε ποσότητα και σε ποιότητα προϊόν. Το έδαφος αποτελεί μια βάση ανάπτυξης και εξόρμησης πολλών παθογενών βλαβερών οργανισμών. Γι' αυτό το λόγο έχετε επιλέξει τη μέθοδο της υδροπονίας? Ακριβώς. Η μέθοδος της υδροπονίας παρακάμπτει όλα τα προβλήματα που μπορούν να αποκλειθούν βάσει της καλλιέργειας μέσα στο έδαφος, δηλαδή εδαφογενείς ασθένειες, έλλειψη θρεπτικών στοιχείων, κάτι το οποίο διαταράσσει τη φυσιολογία του φυτού και τη σωστή του ανάπτυξη. Εξασφαλίζουμε τα μέγιστα δυνατά με το υπόστρωμα που καλλιεργούμε μέσα στο θερμοκήπιο για να πάρουμε το μέγιστο δυνατό αποτέλεσμα από το φυτό. Το ίδιο φυτό, αν καλλιεργούταν σωστά στη γη, θα έδινε ας πούμε το 1/4 του αποτελέσματος που μας δίνει σε μια υδροπονική καλλιέργεια. Από τι υλικό αποτελείται το υπόστρωμα? Το υπόστρωμα είναι ο γνωστός πετροβάμβακας, ο οποίος χρησιμοποιείται σαν μονοτικό υλικό στις οικοδομές κυρίως, αλλά έχει κάποιες συγκεκριμένες ιδιότητες που έχουν να κάνουν με τη δομή του, η οποία δομή του επιτρέπει στην σωστή ανάπτυξη των ριζών των φυτών και τη κατάλληλη διανομή του υγρού υδρολίπανσης στα φυτά, έτσι ώστε τα φυτά να αναπτύξουν σωστά το ριζικό σύστημα και να τραφούν κατά το μέγιστο δυνατό ποσοστό αξιοποίηση των θρεπτικών στοιχείων και των νερών. Και υποστηρίζει και με έναν τρόπο το ριζικό του σύστημα. Ναι, η υποστήριξη δεν γίνεται βάσει του υποστρώματος, γίνεται των συρμάτων καλλιέργειας των φυτών τα οποία κρέμονται στην οροφή, γιατί ακριβώς δεν μπορεί να υποστηρίξει, αλλά και όλες οι υπόδειες καλλιέργειες δεν στηρίζονται μόνες τους, πρέπει να τις κάνεις υποστήρωση. Οπότε δεν έχουμε ένα θέμα στήριξης του εδάφους όπως στηρίζεται το δέντρο στη γη. Όχι, φιλοξενίας περισσότερο. Αυτό ακριβώς. Ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Κυρία Παπαϊωάννου, ποια είναι τα μέτρα υγιεινής ώστε να εξαλείψουμε και να αποτρέψουμε τις πηγές και τους φορείς ασθενειών στα φυτά? Καταρχήν πρέπει να ξεκινήσουμε με ένα καθαρό πολλαπλασιαστικό υλικό. Τα φυτά πριν μπουν στο θερμοκήπιο ελέγχονται τόσο κατά το στάδιο της παραλαβής όσο και στον προμηθευτή μας. Κάνουμε τακτικούς ελέγχους για να παραλάβουμε καθαρά φυτά.
Το θερμοκήπιο είναι ένας κλειστός χώρος που ουσιαστικά έχει διαρκώς άνοιξη. Υπάρχουν εντομοστεγή δίχτυα για την αποτροπή της εισόδου εντόμων στο θερμοκήπιο, όπως υπάρχει και ένας προθάλαμος για να μην μπορεί να μπει τίποτα μέσα. Όλοι οι επισκέπτες και οι εργαζόμενοι τηρούν αυστηρούς κανόνες υγιεινής και το πιο σημαντικό είναι η εκπαίδευση των εργαζομένων πάνω στην αναγνώριση εχθρών και ασθενειών και ένα πολύ αυστηρό εβδομαδιαίο σύστημα ελέγχου και καταμέτρηση των εχθρών που έχουμε πάνω στη φυτεία. Κύριε Τσαλή, έχετε και τα ωφέλιμα έντομα που χρησιμοποιείτε στην ολοκληρωμένη φυτοπροστασία. Ναι, έχουμε εδώ πέρα ένα από τα ωφέλιμα έντομα που χρησιμοποιούμε. Είναι το Macrolophus pygmaeus, το οποίο το χρησιμοποιούμε για να καταπολεμήσουμε τον αλευρόδι και ένα σύγχρονο πρόβλημα το οποίο έχει γίνει μάστιγα, την Tuta absoluta. Η εξαπόλυση κανονικά γίνεται πάνω στο γκροντάν, αλλά τώρα για να το δείτε καλύτερα θα γίνει πάνω στα φύλλα. Εδώ πέρα. Θα βλέπετε μόλις τα βάλουμε αρχίζουν και πετάνε τα ενήλικα και πάνε να βρουν την τροφή τους. Κύριε Τσαλή, αναφερθήκατε και στην Tuta absoluta που είναι ένα ηθαγενές έντομο της Λατινικής Αμερικής και έχει εισβάλει πρόσφατα και σε καλλιέργειες ελληνικές ντομάτας, πιπεριάς, μελιτζάνας. Έχει βρεθεί μέθοδος καταπολέμησης? Πράγματι είναι ένα έντομο το οποίο μέσα σε λίγα χρόνια εξαπλώθηκε στην Ελλάδα. Υπάρχει καταπολέμηση. Βασικά το πιο σημαντικό είναι να μην αφήσουμε το έντομο να μπει στην καλλιέργειά μας με τα προληπτικά μέτρα, έτσι ώστε να μην το αφήσουμε καν να εισέλθει. Τώρα, από τη στιγμή που θα μπει και μετά, χρησιμοποιούμε μια δεσμίδα μέτρων, δηλαδή συνδυάζουμε τις παγίδες, οι οποίες συλλαμβάνουν τα ενήλικα, τα χημικά μέσα, όταν και αν αυτό χρειαστεί, και τα ωφέλιμα έντομα. Όπως είπαμε, το Macrolophus καταπολεμά την Tuta absoluta και όταν αναπτυχθεί πολύ καλά πάνω στην καλλιέργεια, έχουμε άριστο αποτέλεσμα. Και από τη στιγμή που έχουμε απελευθερώσει τους ωφέλιμους οργανισμούς στο θερμοκήπιο στην καλλιέργειά μας, με ποιους τρόπους μπορούμε να διατηρήσουμε αυτόν τον πληθυσμό? Καταρχήν είναι πολύ σημαντική η παρουσία φυλλώματος για να μπορέσει το ωφέλιμο έντομο να ολοκληρώσει το βιολογικό του κύκλο και να χτίσει πληθυσμό. Οπότε φροντίζουμε να υπάρχουν αρκετά φύλλα κατά την εγκατάσταση. Τόσο πάνω στο φυτό όσο και κάτω από την υδροπονική εγκατάσταση. Ακριβώς. Και πάνω στο φυτό είναι πιο πυκνά τα φύλλα, αλλά και μετά την αποφύλωση τα φύλλα παραμένουν μέσα στο θερμοκήπιο. Είναι πολύ σημαντικό να κρατάμε συνθήκες θερμοκρασίας όχι χαμηλότερες από αυτές που χρειάζεται το έντομο, καλές συνθήκες αερισμού και φωτισμού, καθώς και όλα τα χημικά τα οποία θα γίνουν, εάν θα γίνουν, πρέπει να είναι αυτά τα οποία έχουν τη μικρότερη δυνατή επίπτωση στα ωφέλιμα. Που τα χρησιμοποιείτε ως διορθωτικό μέτρο σε ένα πρόγραμμα ολοκληρωμένης φυτοπροστασίας. Ουσιαστικά ναι, εάν και εφόσον χρειαστεί να γίνει επέμβαση με χημικά μέσα, πρέπει να γίνει επιλογή από τα εγκεκριμένα καταρχήν σκευάσματα και σε δεύτερη φάση σε αυτά που δεν έχουν επίπτωση στα ωφέλιμα έντομα. Στη χώρα μας υπάρχουν σύγχρονα και επαρκή εργαστήρια για ελέγχους? Υπάρχουν εργαστήρια τα οποία βέβαια χωρούν βελτίωση όσον αφορά το κομμάτι της ταυτοποίησης του εχθρού που στέλνουμε προς δείγμα. Γίνεται μεγάλη δουλειά στο να βελτιωθούν τα εργαστήρια και χωράει σίγουρα βελτίωση. Εσείς τα δείγματά σας τα στέλνετε στο εξωτερικό, έτσι? Ένα κομμάτι των δειγμάτων τα στέλνουμε στην Ελλάδα, αλλά κάποια τα στέλνουμε και στο εξωτερικό. Είμαστε σε μια σύγχρονη μονάδα που παράγει εξαιρετικά προϊόντα. Για ποιο λόγο η Ελλάδα δεν έχει κατορθώσει ακόμη να γίνει ο λαχανόκηπος της Ευρώπης? Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο χωρεί πολλή συζήτηση. Είναι καταρχήν θέμα πολιτικής, αλλά και θέμα προσωπικής στάσης του καθενός και είναι κάτι το οποίο φαίνεται ότι έχει πολλά περιθώρια για να βελτιωθεί και να αναπτυχθεί. Είναι ένας τομέας ο οποίος φαίνεται ότι θα αναπτυχθεί. Σίγουρα θα πρέπει να το δούμε αυτό με μια στάση καινοτόμα, να μην μιλήσουμε δηλαδή μόνο για απλά αγροτικά προϊόντα, αλλά για προϊόντα τα οποία είναι καλό να είναι διαφοροποιημένα για να έχουν ένα ισχυρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα έναντι όλων των υπόλοιπων αγροτικών προϊόντων. Και να οργανωθούν μεταξύ τους οι αγρότες, σε παραγωγή, επιχειρηματίες και με επιστημονική υποστήριξη πάντοτε. Στην Ελλάδα υπάρχει αρκετή τεχνογνωσία από το εργατικό δυναμικό να διαχειριστεί σύγχρονες καλλιέργειες? Θα σας μιλήσω για το δικό μας εργατικό δυναμικό που έχουμε εδώ πέρα στο θερμοκήπιο. Με το που ήρθε ο κόσμος, με το που προσλαμβάνουμε κόσμο, εκπαιδεύεται. Έχουμε κόσμο ο οποίος επειδή ζει σε μια αγροτική περιοχή έχει μια σχέση με το αντικείμενο, αλλά με καλή εκπαίδευση στην αναγνώριση εχθρών και ασθενειών
γίνεται διαχείριση του προβλήματος σε σημείο και όχι σε όλο το θερμοκήπιο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και τα μάτια τα δικά μας των γεωπόνων στο θερμοκήπιο είναι όλος ο κόσμος μας που δουλεύει εδώ μέσα. Οπότε πρέπει να τους εκπαιδεύετε εντατικά. Ναι. Έτσι. Και το επίπεδό τους είναι άριστο. Έχουν φτάσει σε σημείο, για παράδειγμα, τα πρώτα τσιμπήματα του τετρανίχου να μπορούν να τα αντιλαμβάνονται πάρα πολύ γρήγορα. Έχουν εξελιχθεί σε ειδικούς. Έτσι ακριβώς. Κύριε Τσαλή, να απελευθερώσουμε τους βομβίνους. Λοιπόν, ναι, αυτή τη στιγμή ανοίγουμε την πορτούλα της Κυψέλης για να απελευθερωθούν οι βομβίνοι για τη διαδικασία της φυσικής γονιμοποίησης. Θα αρχίσουν να βγαίνουν από εδώ και οι μελισσούλες, μία-μία. Είναι η έξοδος. Είναι η έξοδος αυτή, ναι. Όπως βλέπεις, η μία... Το μετάνιωσε. Το μετάνιωσε, ναι, μπήκε πάλι μέσα. Θέλουν τον χρόνο της. Ναι. Στην άλλη Κυψέλη βλέπετε και άλλη μέλισσα η οποία προσπαθεί πάλι να μπει μέσα. Τέλος πάντων, αυτή η διαδικασία συνεχίζεται καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, όσο υπάρχει φως. Βγαίνουν κάποιες μέλισσες, μαζεύουν γύρω από τα λουλούδια, μπαίνουν μέσα στην Κυψέλη και βγαίνουν κάποιες άλλες. Και το έδαφος είναι μια βάση ανάπτυξης και εξόρμησης πολλών παθογενών βλαβερών εντόμων. Υπάρχουν κάποιες μέθοδοι ήπιας διαχείρισης του εδάφους που να μην υπέρνουν περιττέρω και το περιβάλλον. Στο θερμοκήπιο εδώ, στα θερμοκήπια Δράμας, το οποίο είναι ένα θερμοκήπιο πιπεριάς, αυτό το πρόβλημα με το έδαφος και με τους παθογόνους οργανισμούς δεν το αντιμετωπίζουμε. Καταρχάς, καλλιεργούμε την πιπεριά σε πετροβάμβακα. Είναι ένα αδρανές υλικό, με το οποίο έχουμε πολλά πλεονεκτήματα. Δηλαδή δεν έχουμε ασθένειες και έντομα εδάφους. Επίσης, όλο το θερμοκήπιο είναι καλυμμένο με το ειδικό γεώπανο, οπότε δεν έχουμε ούτε και ζυζάνια. Όλα αυτά τα προβλήματα που έχει ένας παραγωγός στο χώμα, εδώ στο θερμοκήπιο δεν υπάρχουν. Κύριε Καδόγλου, οι πιο συνηθισμένες ασθένειες σε αυτό το θερμοκήπιο ποιες είναι και τι πρέπει να προσέχουμε? Προσέχουμε από την αρχή της χρονιάς για την αφίδα. Έχουμε επίσης από ακάραια τετράνιχο, κάμπια, έχουμε πρόβλημα από πεταλούδα. Υπάρχουν ιολογικές ασθένειες όπως είναι το ίδιο και από μυκητολογικές έχουμε λίγο πίθιο και φουζάριο. Κύριε Καδόγλου, να εξηγήσουμε λίγο τι είναι τα ακάραια ως παράσιτα. Τα ακάραια μπορούν να είναι και δικοί μας σύμμαχοι. Τα χρησιμοποιούμε για να τρώνε βλαβερά ακάραια, όπως είναι ο τετράνιχος, το οποίο καταπονεί πάρα πολύ τα φυτά της πιπεριάς, δημιουργώντας και άλλες ασθένειες. Και οι νηματώδεις κόλικες? Νηματώδεις κόλικες ευτυχώς δεν συναντάμε, δεν έχουμε έδαφος, είναι ένα από τα πλεονεκτήματα του πετροβάμβακα. Και ποιο είναι αυτό που σας δημιουργεί περισσότερα προβλήματα? Ένας εχθρός που είναι πολύ σημαντικός για την καλλιέργεια της πιπεριάς είναι ο θρύπας. Και όχι τόσο για το πρόβλημα που κάνει στο φυτό, όσο για το ότι μπορεί να μεταφέρει τον ιό, το TSWV. Αλλά και αυτός αντιμετωπίζεται με την βιολογική αντιμετώπιση που χρησιμοποιούμε, δηλαδή με το Orius. Είναι ένα έντομο το οποίο μπορεί και καταπολεμά τον θρύπα. Είναι μεγάλος σύμμαχος για μας. Το πολλαπλασιαστικό υλικό παίζει σημαντικό ρόλο στην προστασία των καλλιεργειών. Υπάρχουν ανθεκτικές ποικιλίες?
Οπωσδήποτε και στην πιπεριά, όπως και πολλά φυτά, έχουν γίνει έρευνες πολλών ετών να έχουμε ανθεκτικές ποικιλίες σε διάφορες μυκητολογικές, ακόμα και ιολογικές ασθένειες. Το πρόβλημα του CMV, ας πούμε, δεν είναι πια πρόβλημα στην πιπεριά, ενώ παλιότερα είναι. Και δεν έχει να κάνει δηλαδή με μηχανισμούς όπως η γενετική τροποποίηση, με απλές διασταυρώσεις φυτών. Παίρνουμε υβρίδια τα οποία από έρευνες ετών σε βάθος χρόνου έχουν αποδείξει ότι έχουν ανθεκτικότητα φυσική, την οποία εκμεταλλευόμαστε. Με τη χρήση φυσικών ουσιών, όπως για παράδειγμα εκχυλίσματα φυτών ή σκευάσματα από πρόπολη ή ακόμη και ορυκτά υλικά, υπάρχει περίπτωση να δημιουργήσουμε δυσμενή επίδραση στα ωφέλιμα έντομα? Χρησιμοποιούμε όντως κάποια θιάφια από ορυκτά υλικά. Δεν χρησιμοποιούμε πρόπολη, αλλά χρησιμοποιούμε κάποιους φυσικούς σάπονες. Υπάρχει έρευνα που δείχνει ότι βλάπτει τα ωφέλιμα έντομα, το οποίο το βλέπουμε και εμείς στο θερμοκήπιο, αλλά πάντα σε πολύ μικρό βαθμό, ώστε να διατηρήσουμε πάντα έναν πληθυσμό σύμμαχό μας μέσα στο θερμοκήπιο. Εδώ είμαστε σε μια πιο όψιμη φάση της καλλιέργειάς μας. Αποχωρήσαμε από την πιο όριμη που μεταφυτεύτηκε τον Αύγουστο και ερχόμαστε στο θερμοκήπιο που μεταφυτεύτηκε τον Ιανουάριο. Αυτό που συμβαίνει με τη φυτοπροστασία είναι στην ουσία ένα παιχνίδι μεταξύ αστυνόμων και κλεφτών. Δηλαδή η επιστημονική κοινότητα βρίσκεται σε συνεχή αναζήτηση νέων μεθόδων για να αντιμετωπίσει τα βλαβερά έντομα, τους οργανισμούς και τις ασθένειες. Ό,τι καινούργιο υπάρχει στην έρευνα, εμείς το χρησιμοποιούμε. Είναι σύμμαχοι δικοί μας στην φυτοπροστασία. Χρησιμοποιούμε όλα τα ωφέλιμα έντομα που μπορούν να μας βοηθήσουν στην καταπολέμηση των βλαβερών. Έχετε παρατηρήσει κάποια ανθεκτικότητα στα βλαβερά έντομα και στις ασθένειες γενικά? Ανθεκτικότητα είναι πολύ εύκολο να αναπτυχθεί. Να σκεφτείτε ένα έντομο 14 μερών ζωής, έχει γενιά 7 μερών, μπορεί να μέσα σε ένα χρόνο να αναπτύξει όσες γενιές αναπτύξει ο άνθρωπος σε 1500 χρόνια. Φανταστείτε ο άνθρωπος πόσο έχει εξελιχθεί τα τελευταία 1500 χρόνια, ένα άτομο μπορεί να τα καταφέρει σε ένα χρόνο. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε ως συμμάχους μας τα ωφέλιμα έντομα, τα οποία δεν καταλαβαίνουν από ανθεκτικότητες. Θα φάνε και τα ανθεκτικά έντομα και τα λιγότερα ανθεκτικά. Έτσι κρατάμε μια ισορροπία. Έχουμε υιοθετήσει την οικολογία όχι μόνο σαν φιλοσοφία, αλλά και σαν μια οικονομική παράμετρο. Γιατί βλέπουμε, αν όχι μακροπρόθεσμα και μεσοπρόθεσμα μπορώ να πω, βλέπουμε αποτελέσματα. Μπορούμε να κάνουμε σαφή την έννοια της ολοκληρωμένης διαχείρισης στην καλλιέργεια? Η ολοκληρωμένη διαχείριση άπτεται πολλών θεμάτων, όπως αφορά τη φυτοπροστασία που αναφέραμε πριν. Έχοντας τη βιολογική καταπολέμηση ως σύμμαχό μας, κρατάμε τον αειφόρο χαρακτήρα, φροντίζουμε να μην έχουμε ανθεκτικότητες, να σκεφτόμαστε τι θα γίνει και του χρόνου. Άπτεται του υλικού που χρησιμοποιούμε, όπως είναι το υπόστρωμα, για να μην έχουμε ασθένειες. Έπειτα φροντίζουμε να μην εξοδεύουμε τους πόρους της γης και τους δικούς μας πόρους, ακόμα και τα χρήματα, φροντίζοντας να κυκλώσουμε το αρδευόμενο νερό, έχοντας μεριμνήσει ακόμα και τα όμβρια ύδατα να αποθηκεύουμε και να τα χρησιμοποιούμε. Να φανταστείτε, έχουμε ως και πρόβλεψη για τους υγροποιημένους ατμούς από την οροφή του θερμοκηπίου να τους χρησιμοποιούμε για την άρδευση του θερμοκηπίου. Δηλαδή αφορά όλες τις εισρωές του θερμοκηπίου, τις οποίες φροντίζεις να τις χρησιμοποιείς λελογισμένα. Να έχεις μια αειφόρο δηλαδή προοπτική. Πότε γίνεται η έναρξη εφαρμογής ενός προγράμματος ολοκληρωμένης αντιμετώπισης και σε ποιες περιόδους? Με την εμφάνιση του πρώτου άνθους, εμείς θα βάλουμε τα ωφέλιμα έντομα προληπτικά, για να κάνουμε έναν πληθυσμό ωφέλιμων εντόμων που θα αντιμετωπίσουν τα βλαβερά. Και φυσικά μετά, καθ' όλη τη διάρκεια της καλλιεργητικής περίοδου, θα συνεχίζουμε να εισάγουμε εμείς ωφέλιμα έντομα. Γιατί θέλουμε να κρατήσουμε αυτή την ισορροπία ανάμεσα στους δύο πληθυσμούς. Να δοκιμάσουμε να κόψουμε και μια πιπεριά. Φυσικά. Να δούμε και το αποτέλεσμα. Έτσι κάποια κόκκινη. Μυρίζει πιπεριά. Εκπληκτικό άρωμα. Και με μεγάλη θρεπτική αξία. Περιέχει και πολύ βιταμίνη C. Πολύ βιταμίνη C. Τελικά είναι μύθος αυτό που λένε για το πορτοκάλι. Έχει πιο πολύ το πορτοκάλι. Έχει περισσότερο το πορτοκάλι. Έχει σχεδόν 400% πάνω από την ημερήσια ανάγκη του ανθρώπινου οργανισμού. Μια πιπεριά. Οπότε καλό να τις τρώτε.
Τα παλαιότερα χρόνια η καλλιέργεια των λαχανικών στην αυλή μας ήταν άρρηκτα δεμένη με τις ανάγκες της οικογένειας σε τροφή. Βέβαια και σε πολλές περιπτώσεις σήμερα ένας ατομικός λαχανόκηπος ή όπως συχνά λέμε ένας μπαχτσές γίνεται αγαπημένη ασχολία πολλών ανθρώπων, όχι μόνο για να έρθουν σε επαφή με τη φύση αλλά και για να εξασφαλίσουν τα δικά τους λαχανικά. Τι λέτε, πάμε να δούμε από κοντά καθημερινούς ανθρώπους στον κήπο τους? Πάμε. Λοιπόν κύριε Κώστα, από πού αρχίζουμε? Ξεκινάμε από το πρώτο στάδιο εδώ πέρα του φυτέματος. Χρησιμοποιούμε γηγενείς ποικιλίες από σπόρους σε ντομάτες, λαχανικά γενικά. Έχετε φτιάξει ένα δικό σας μικρό φυτόριο? Ένα μικρό φυτόριο, το οποίο το προσέχουμε και μετά περνάμε σε δεύτερη φάση, περνάμε κάτω και τα μεταφυτεύουμε. Τα μεγαλύτερα φυτά, όχι τα συγκεκριμένα, τα μεγαλύτερα φυτά σε μία εβδομάδα τα βγάζουμε, τα μεταφυτεύουμε σε νάιλον σακουλάκια. Τα αφήνουμε 2 με 3 εβδομάδες να δέσει το ριζικό του σύστημα και μετά τα περνάμε απευθείας στο χώμα. Είναι ανθεκτικά επειδή είναι γηγενείς ποικιλίες και εγκληματισμένες στον τόπο και δεν έχουν απολύτως κανένα πρόβλημα με τις καιρικές συνθήκες. Μετά από μία εβδομάδα, όταν μεγαλώσουν κι άλλο εδώ στο φυτόριό μας, τα παίρνουμε σε αυτό το σακουλάκι, τα γεμίζουμε με χώμα και τα κρατάμε άλλες 2 με 3 εβδομάδες να δέσει το ριζικό σύστημα και μετά το παίρνουμε έτσι όπως είναι και πάμε να το φυτέψουμε στο χώμα απευθείας. Πάμε κάτω να το δούμε και στην πράξη. Πολλά χέρια στη δουλειά, ευλογημένα. Πάμε. Σε μεγαλύτερο στάδιο. Έχετε και βασιλικό? Ναι, αυτά έχουμε βασιλικό, πολυετή βασιλικό, μελισσόχορτο και αγιορέτικο βασιλικό. Κάνετε κάποια συγκαλλιέργεια με τις πιπεριές ώστε να δράσει σαν εντομοπαθητικό? Ναι, το κάνουμε συγκαλλιέργεια για 2-3 λόγους. Και επειδή βελτιώνουν το χώμα τα βότανα, αλλά και επειδή τραβάνε την πράσινη κάμπια που χτυπάει τα λαχανικά. Επίσης, είναι γνωστό ότι τα βότανα έλκουν τις μέλισσες και έτσι γίνεται καλύτερα επικονίαση στα λαχανικά μας. Θα ξεκινήσουμε? Θα ξεκινήσουμε. Πάμε. Αφού έχουμε ετοιμάσει το αρδευτικό μας σύστημα με αυτόματα σταγονίδια, θα ξεκινήσουμε το φύτεμα, το οποίο το χρησιμοποιούμε και σαν αφάδι. Αφήνουμε 1 μέτρο για διάδρομο και ξεκινάμε από εδώ. Κάθε πόσους πόντους φυτεύουμε? Κάθε 60 πόντους, για να έχουν αέρα. Είναι ήδη οργωμένο, ανοίγουμε μια τρύπα. Τι θα βάλουμε? Θα βάλουμε πιπεριές. Θα ξεκινήσουμε πιπεριές. Πέρσι σε αυτό το σημείο είχαμε βάλει ντομάτες, φέτος αλλάζουμε καλλιέργεια, βάζουμε πιπεριές και μελιτζάνες. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε στο αγρόκτημά μας, που μας βοηθήσατε να σπείρουμε τα φυτά μας. Σας περιμένουμε και την επόμενη εβδομάδα να συνεχίσουμε το σπάρσιμο και βέβαια, όπως είπε και ο φίλος μου ο Κώστας, σε 60 μέρες να ξεκινήσουμε να μαζεύουμε την παραγωγή μας. Σας ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε για την φιλοξενία. Παρακαλώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Η εκπαίδευση των παραγωγών και η γόνιμη συνεργασία τους με τους γεωπόνους επιστήμονες είναι οι κύριοι παράγοντες που θα συντελέσουν στην ουσιαστική εφαρμογή της ολοκληρωμένης φυτοπροστασίας. Στην επίτευξη αυτού του στόχου απαιτείται υπομονή, επιμονή και κατανόηση των μηχανισμών της φύσης. Από αυτούς τους μηχανισμούς ο άνθρωπος μπορεί να διδαχθεί και να τους χρησιμοποιήσει προς όφελός του. Την επόμενη Κυριακή να είστε και πάλι μαζί μας. Γεια σας!